Χαίρετε. Το τελευταίο διάστημα, για μια ακόμα φορά, δυστυχώς, η Ορθόδοξη Εκκλησία σε παγκόσμιο επίπεδο βρίσκεται σε μια απίστευτη αναταραχή. Η Εκκλησία της Ρωσίας, μετά την σημαντική κόντρα, όπως την έχουμε αποκαλέσει οι δημοσιογράφοι με το Οικουμενικό Πατριαρχείο, εξαιτίας του Ουκρανικού αυτοκεφάλου, τώρα εισβάλλει κατά ορισμένους, εισπηδά κατά κάποιους άλλους, αλλά είναι έτσι προς το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας. Η αλήθεια είναι ότι αυτά τα θέματα είναι εξαιρετικά εξειδικευμένα και δύσκολα για εμάς τους αδαείς να τα κατανοήσουμε. Ευτυχώς όμως υπάρχουν οι άνθρωποι οι οποίοι γνωρίζουν καλά τα πράγματα, οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν μελετήσει την εκκλησιαστική ιστορία και τον τρόπο σκέψης και δράσης των εκκλησιών ανά τους αιώνες, οι οποίοι μπορούν να μας εξηγήσουν και να αναλύσουν όλα αυτά τα οποία ζούμε και παρατηρούμε, ώστε να καταλάβουμε εν τέλει τι ζούμε. Ίσως ένας από τους καλύτερους πανεπιστημιακούς δασκάλους και επίσκοπος της Εκκλησίας Ελλάδος, ο οποίος θα μπορούσε να μας αναλύσει αυτήν την πραγματικότητα, είναι ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Περιστερίου κ. Γρηγόριος, τον οποίο έχω την τιμή να έχω απέναντί μου στο στούντιο της Ορθόδοξης Εκκλησιαστικής Τηλεόρασης. Σεβασμιότατε, καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας και για την παρουσία σας εδώ κοντά μας. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που ανέφερα και νωρίτερα, να κατανοήσουμε και να καταλάβουμε τι ζούμε. Ακριβώς. Πριν απ' όλα, να ευχαριστήσω για την πρόσκληση, ακριβώς στην προοπτική του να συζητήσουμε λίγο με νηφαλιότητα αυτό το θέμα και το ζήτημα, το οποίο, όπως φαίνεται, προαιωνίζει μια δύσκολη μελλοντική ζωή για την Ορθόδοξη Εκκλησία ανά την οικουμένη. Ευχαριστώ λοιπόν πριν απ' όλα για αυτήν την πρόσκληση σήμερα και θα περάσουμε να δούμε λίγο τα θέματα ένα-ένα αναλυτικά για να μπορέσουν να καταλάβουν οι άνθρωποι ανά την οικουμένη, καθώς το διαδίκτυο μας δίνει αυτή τη δυνατότητα, τι ακριβώς συμβαίνει. Υπέροχα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από από την κορυφή του παγόβουνου, ας πούμε έτσι. Το Ουκρανικό αυτοκέφαλο. Το Οικουμενικό Πατριαρχείο αναγνωρίζει αυτοκέφαλο στην Ορθόδοξη Εκκλησία της Ουκρανίας, το παραχωρεί και έκτοτε η Εκκλησία της Ρωσίας είναι, όπως λέμε λαϊκά, στα κάγκελα, διότι θεωρεί ότι το Οικουμενικό Πατριαρχείο εισέβαλε στη δικαιοδοσία της. Έχουν συζητηθεί βέβαια όλα αυτά, αλλά είναι και η μήτρα όλων των κακών. Είναι όμως τελικά η αρχή του κακού το Ουκρανικό αυτοκέφαλο, είναι η θριαλίδα την οποία ενδεχομένως ακόμα και η ίδια η Ρωσία να χρησιμοποίησε για να βάλει τη φωτιά η οποία την βολεύει καλύτερα. Εγώ, όπως θα δείξω στη συνέχεια, μέσα από το διάλογο που θα κάνουμε μαζί, ήρεμα και νηφάλια, ότι απλώς ήταν μια ευκαιρία για να υλοποιηθούν άλλοι σχεδιασμοί, καταστατικοί σχεδιασμοί, όπως φαίνεται ότι σχεδιαζόταν τουλάχιστον εδώ και μια 30ετία περίπου. Αυτό προκύπτει μέσα από τον καταστατικό χάρτη της Εκκλησίας της Ρωσίας, τόσο του 1988, όσο και στην αναθεώρηση που έγινε το 2000 με τα καινούργια δεδομένα. Ο πρώτος καταστατικός χάρτης του 1988 ήταν ακριβώς πριν την πτώση και την διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης και ο δεύτερος καταστατικός χάρτης, ο αναθεωρημένος και καλύτερα επεξεργασμένος του 2000, είναι αυτός που φανερώνει και δείχνει αυτές τις προθέσεις. Αυτό το κρατάμε ως αρχή για να μπορέσουμε να δούμε τι ακριβώς είναι αυτό που συμβαίνει. Ωραία. Επιτρέψτε μου λίγο, επειδή εγώ τα ξέρω μέτρια, εσείς τα ξέρετε πάρα πολύ καλά και υπάρχουν και κάποιοι που δεν τα ξέρουν και καθόλου. Να το πιάσουμε λίγο το πράγμα από την αρχή. Να δούμε λίγο τη δομή της Ορθοδόξης Εκκλησίας. Αυτή τη στιγμή ο κόσμος ακούει για αρχιεπισκοπές, πατριαρχία, αυτοκέφαλα, αυτόνομα ή μη αυτόνομα. Πώς ξεκίνησε να διοικείται η Ορθοδοξή Εκκλησία και πώς φτάσαμε στο σήμερα? Πολύ καλά. Είναι σωστό να ξεκινήσουμε έτσι για να γίνει πιο κατανοητό από όλους. Ξεκινάμε από την αρχή. Κάτι πολύ απλό που το γνωρίζουν όλοι. Έχουμε τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία στον 1ο αιώνα, 2ο αιώνα, 3ο αιώνα και αρχίζουν και σχηματίζονται τοπικές εκκλησίες παντού. Δηλαδή,
Κόρινθος, Θεσσαλονίκη, Ρώμη, Έφεσος, Ιερουσαλήμ, Αντιόχεια, έτσι λέω διάσπαρτα κάποιες πόλεις, όπου αναπτύσσονται τοπικές εκκλησίες. Από που περνούσαν δηλαδή οι Απόστολοι και άφηναν και μια εκκλησία. Ακριβώς, έτσι ακριβώς. Είναι γνωστά αυτά σε όλους, δεν έχουμε καμία δυσκολία εδώ. Αυτό συμβαίνει τελείως, έτσι ας το πω, άτακτα και ασύμετρα, λόγω του ότι υπάρχουν οι διωγμοί στους 3 πρώτους αιώνες και δεν μπορεί η Εκκλησία να συγκροτηθεί στο σύνολό της για να μπορέσει να συστήσει κάτι. Οπότε, αμέσως μετά το διάταγμα των Μεδιολάνων του 313, έρχεται η πρώτη Οικουμενική Σύνοδος το 325 και κάνει το εξής απλό. Τις διοικητικές περιφέρειες που έχει συγκροτήσει και συστήσει ο Διοκλητιανός το 301 με μια μεταρρύθμιση σαν αυτές που έχουμε εμείς σήμερα, τον Καποδίστρια, τον Γκαλικράτη ή τον Κλεισθένη, και κομματιάζει σε 15 συνολικά περιφέρειες διοικητικές όλη την Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Οπότε το 325 πολύ απλά η Εκκλησία δεν χρειάζεται να κάνει άλλη κατάτμιση των περιοχών της, τοποθετεί εκεί τις τοπικές της εκκλησίες μέσα σε περιφέρειες. Αυτό μας έδωσε αυτό που λέμε το μητροπολιτικό σύστημα, δηλαδή πολλές επισκοπές μαζί μέσα σε μια μητροπολιτική περιφέρεια ευρύτερη. Έχουμε συνολικά 15 σε όλη τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Αυτό στη συνέχεια δεν σταματάει εκεί. Έρχεται η Τρίτη Οικουμενική Σύνοδος το 431 και αναδεικνύει μία Μητρόπολη της Κύπρου, την αναδεικνύει σε αυτοκέφαλη εκκλησία. Γιατί σε αυτοκέφαλη εκκλησία? Διότι υπήρχε απέναντί της η Μητρόπολη Αντιοχίας τότε, η οποία είχε τάσεις επεκτατικές, σαν αυτές που ζούμε σήμερα στην Αφρική. Από τότε δηλαδή ξεκινάνε. Αυτά υπήρξαν από τότε. Η ανθρώπινη πτωτική κατάσταση είναι πάντα η ίδια. Οπότε υπήρχε μια ευρωστία ευρωστία, σαν την ευρωστία που έχει σήμερα η Εκκλησία της Ρωσίας, έτσι, σε αριθμό. Και αμέσως ενήργησε επεκτατικά για να διεισδύσει και να εισπηδήσει στην Μητρόπολη της Κύπρου, που είχε 14 επισκοπές τότε. Την αφορμή την βρήκε μόλις εκοιμήθη ο Μητροπολίτης Επίσκοπος της Κύπρου, που έδρευε στη Σαλαμίνα τότε. Αυτό έγινε το 429. Το 431 συγκαλείται η Τρίτη Οικουμενική Σύνοδος και τι αποφασίζει η Οικουμενική Σύνοδος? Λέει στους Αντιοχείς, περάστε έξω, δεν έχετε καμία θέση στην Κύπρο. Και το Μητροπολίτη τον οποίον στείλατε στη Σαλαμίνα, πάρτε τον πίσω, διότι αν δεν τον πάρετε θα τον καθαρέσουμε, είπε η Τρίτη Οικουμενική Σύνοδος. Όπερ και εγένετο. Ας το πούμε λαϊκά, όπως είπατε κι εσείς, μαζεύουν τον Μητροπολίτη και η Εκκλησία της Κύπρου ήδη είχε εκλέξει κάποιον πριν πάνε στην Τρίτη Οικουμενική Σύνοδο και κατοχυρώνεται ως ο Μητροπολίτης Επίσκοπος της Κύπρου, ο Ιωάννης. Και έτσι το θέμα το έληξε εκεί η Τρίτη Οικουμενική Σύνοδος. Άρα έχουμε για πρώτη φορά την ανάδειξη 2 πραγμάτων. Αυτό που λέμε της αυτοκεφαλίας και το δεύτερο, τα όρια των εκκλησιών, τα οποία παραμένουν ανέγκυχτα από εξωτερικές εισβολές. Αυτό είναι το σημαντικό μήνυμα το οποίο εμείς σήμερα χρειάζεται να κρατήσουμε για τη συζήτησή μας. Με άλλα λόγια, αυτοκέφαλο της Εκκλησίας της Κύπρου και γενικότερα αυτοκέφαλο όπως έχουμε τα σύμφωνα αυτοκέφαλα σημαίνει ότι έχουμε κατάφαση της ετερότητας, έτσι, διακριτές εκκλησίες, αυτό σημαίνει ετερότητα, ότι άλλη θα είναι η Κύπρος με το δικό της έδαφος, άλλη θα είναι η Αντιόχεια με το δικό της έδαφος, άλλη θα είναι η Αλεξάνδρεια με το δικό της έδαφος. Κανείς δεν θα διαπερνά τα όρια όπως είχαν οριστεί με βάση την διοικητική μεταρρύθμιση του Διοκλητιανού. Στη συνέχεια, 20 χρόνια μετά, η Εκκλησία συγκαλεί την 4η Οικουμενική Σύνοδο της Χαλκιδόνας το 451 και οριστικοποιεί τα όρια των εκκλησιών. Δηλαδή, με άλλα λόγια, λέει ότι οι εκκλησίες θα έχουν όρια, έτσι επαναλαμβάνει δηλαδή πάλι το ίδιο πράγμα, για να υπενθυμίσει ότι δεν κάνουμε εισπηδήσεις, δεν κάνουμε διεισδύσεις σε μια εκκλησία σε μια άλλη. Ωστόσο, στην 4η Οικουμενική Σύνοδο έχουμε κάτι το οποίο το γνωρίζουμε μέχρι σήμερα, επίσης γνωστό σε όλους όσους μας ακούν, ότι
αυτές τις 15 μητροπόλεις που υπάρχουν σε όλο το εύρος της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, τις φτιάχνει ανά τρεις ένα πατριαρχείο. Παράδειγμα, το Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολης, μια που είμαστε στην περιοχή αυτή, πήρε τις Μητροπόλεις της Θράκης, την Μητρόπολη της Θράκης, την Μητρόπολη της Μικράς Ασίας και την Μητρόπολη του Πόντου, 3 Μητροπόλεις, και τις έφτιαξε ένα πατριαρχείο. Τη Ρώμη πήρε τη Νότιο Ιταλία με πρωτεύουσα τη Ρώμη, τη Βόρειο Ιταλία με πρωτεύουσα το Μιλάνο, μια άλλη Μητρόπολη, και μια τρίτη Μητρόπολη που είναι η περιοχή της Γαλατίας, δηλαδή η σημερινή περίπου Νότια Γαλλία, με πρωτεύουσα τη Λιόν. Αυτές οι 3 Μητροπόλεις μας έδωσαν το Πατριαρχείο Ρώμης. Οι άλλες 3 Μητροπόλεις μας έδωσαν το Πατριαρχείο Κωνσταντινουπόλεως. Και για να μην μακρύνουμε το λόγο, και ένα τρίτο παράδειγμα, στα Ιεροσόλυμα οι 3 Παλαιστίνες, οι οποίες σήμερα οι 2 βρίσκονται στο Ισραήλ και η τρίτη Παλαιστίνη είναι η σημερινή Ιορδανία. Βλέπουμε λοιπόν ότι κάνει ένα βήμα επιπλέον η Εκκλησία με την 4η Οικουμενική Σύνοδο και ορίζει αυτή τη φορά 5 οντότητες διακριτές, 5 πατριαρχία με ορισμένα όρια εδαφικά. Αρχίζει δηλαδή και δημιουργείται μία πυραμίδα διοικητική, η οποία στηρίζεται στα καθαρά όρια. Εδώ θα λέγαμε ακριβώς. Θα το έλεγα ένα συνοδικό σύστημα διοίκησης, αυτό που ακούμε στον όρο πενταρχία. Δηλαδή έχουμε τη συμμετοχή 5 πατριαρχείων, τα οποία όλα μαζί συνοδικά αποτελούν την ανώτατη διοίκηση της Εκκλησίας ανά την Οικουμένη. Άρα αυτό που βγάζουμε ως συμπέρασμα από αυτό που μόλις τώρα είπαμε είναι, είτε πρόκειται για αυτοκέφαλο, είτε πρόκειται για πατριαρχείο, οι 2 Οικουμενικές Σύνοδοι, η τρίτη της Εφέσου, η τέταρτη της Χαλκιδόνας και η πενθέκτη στη συνέχεια, μία τρίτη, έρχεται και επικυρώνουν 2 πράγματα. Διακριτές εκκλησίες και στη συνέχεια ότι αυτές οι εκκλησίες έχουν όρια και δεν υπησέρχεται η μία στην άλλη. Λοιπόν, κλείνοντας αυτό το κομμάτι, να το πούμε ακόμη μία φορά, αυτοκέφαλο σημαίνει καταφάσκουμε την εταιρότητα της κάθε εκκλησίας που δημιουργείται και ταυτόχρονα ζητούμε αυτές οι εκκλησίες διακριτά να έχουν αμοιβαία κοινωνία, αμοιβαιότητα στην κοινωνία. Άρα δεν δικαιούνται οι εκκλησίες να πούν εγώ κρατάω το πρώτο κομμάτι, την ανεξαρτησία μου, την εταιρότητά μου, δρώ όπως θέλω, όπως μου κατέβει, όπως εγώ το σκέφτομαι και αδιαφορώ από εκεί και πέρα για την κοινωνία των άλλων. Σε αυτό είναι ξεκάθαρη η χαλκιδόνια εκκλησιολογία και η χαλκιδόνια κανονικότητα. Συνεπώς, τελειώνοντας την πρώτη χιλιετία, γιατί αυτό κράτησε μέχρι το 1054, στην πρώτη χιλιετία έχουμε 5 πατριαρχία και μία αυτοκέφαλη εκκλησία, η οποία αγκαλιάζει έτσι και καλύπτει συνολικά όλη τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Την τότε γνωστή κρατική οντότητα που υπάρχει όπως τη γνωρίζουμε εμείς. Συνεπώς, τελειώνοντας η πρώτη χιλιετία, μας βρίσκει να έχουμε και τα δίπτυχα. Τα οποία δίπτυχα είναι τα 5 πατριαρχία, Ρώμη, Κωνσταντινούπολη, Αλεξάνδρεια, Αντιόχεια, Ιερουσαλήμ και μία αυτοκέφαλη εκκλησία, η Εκκλησία της Κύπρου. Και το τονίζω για τρίτη φορά, γιατί θα μας χρειαστεί για τη συνέχεια, ότι δεν υπησέρχεται καμία εκκλησία στα όρια και στα κανονικά εδάφη μία άλλης εκκλησίας με βάση αυτό που μας έδωσε η τρίτη, η τέταρτη και η πενθέκτη Οικουμενική Σύνοδος. 3 Οικουμενικές Σύνοδοι. 3 Οικουμενικές Σύνοδοι για να μας δώσουν και να μας δείξουν περί τίνος πρόκειται. Έτσι. Το πράγμα όμως αρχίζει και χαλάει με τη Ρώμη. Ακριβώς. 1000 χρόνια πριν, Ακριβώς. το σχίσμα το οποίο έχουμε, Το 1054. το 1054, η Ρώμη αποφασίζει να αποκοπεί από τον υπόλοιπο ιστό των χριστιανικών εκκλησιών και ουσιαστικά επί μία χιλιετία οι χριστιανοί, η πενταρχία έχει σπάσει, δεν υφίσταται, Βεβαίως. αλλά και όλος ο κόσμος πλέον αναδιοργανώνεται κόντρα στα όσα είχαν αποφασίσει οι 3 σύνοδοι τις οποίες αναφέραμε. Ακριβώς. Πού πάμε λοιπόν μετά από το σχίσμα της Ρώμης? Φτάνουμε στο 1054. Εδώ θέλω να διευκρινίσουμε κάτι το οποίο επίσης θα μας χρειαστεί. Ο όρος σχίσμα υπάρχει στην δυτική εκκλησιαστική ιστοριογραφία. Δηλαδή η Ρώμη ήταν αυτή που χαρακτήρισε ως σχίσμα το 1054. Το
Το 1054 όμως, αγαπητέ Ανδρέα, δεν έχουμε σχίσμα. Αλλά. Το 1054 έχουμε διακοπή κοινωνίας 2 πατριαρχείων. Για κάποια διαφωνία, τέτοιες διαφωνίες είχαμε πάντα και πριν, είχαμε και μετά, μέχρι και σήμερα, μέχρι και αυτή τη στιγμή, που η Εκκλησία της Ρωσίας μεμονωμένα έχει διακόψει την κοινωνία με το Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως, λόγω του Ουκρανικού αυτοκεφάλου, με το Πατριαρχείο της Αλεξανδρίας και με την Εκκλησία της Ελλάδος. Γιατί θεωρεί ότι εδώ έχει μια διαφωνία και διακόπτει την κοινωνία. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν είμαστε η ίδια Εκκλησία και η ίδια Εκκλησία του Χριστού. Κοιτάξτε όμως τι έχει συμβεί. Γι' αυτό θέλω να διευκρινίσουμε ότι αυτό που ήταν διακοπή αμοιβαίας κοινωνίας 2 πατριαρχείων, αυτό στη συνέχεια βαφτίστηκε, ονοματίστηκε από πλευράς της Ρώμης ως σχίσμα, γιατί είχε κάποιες συνέπειες. Πρώτον, πριν πούμε τις συνέπειες, να πούμε κάτι πολύ σημαντικό. Η Ρώμη και η Κωνσταντινούπολη βρίσκονται σε διακοπή κοινωνίας. Τα άλλα 3 πατριαρχεία της Ανατολής και η Εκκλησία της Κύπρου συνεχίζουν να μνημονεύουν στα δίπτυχά τους και τη Ρώμη και την Κωνσταντινούπολη. Δεν έχουν κληθεί δηλαδή να πάρουν μέρος με τον ένα ή με τον άλλον. Καθόλου. Και συνεχίζουν να μνημονεύουν και τις 2 εκκλησίες. Αυτό είναι ένα πολύ καλό μήνυμα και για τη Ρώμη, ότι κακώς, κάκιστα από άποψη εκκλησιολογική και κανονική, προέβησε αυτόν τον χαρακτηρισμό. Ακριβώς γιατί οι άλλες εκκλησίες θεωρούν σε πλήρη κοινωνία την πενταρχία κανονικά και την Εκκλησία της Κύπρου. Τι συμβαίνει όμως στη συνέχεια? Πώς αυτό στη συνέχεια μεταξελίσσεται? Έχουμε τις γνωστές σταυροφορίες. Οι σταυροφορίες δεν ήταν μόνο πολιτική ενέργεια ή στρατιωτική ή γεωστρατηγική ενέργεια. Έχει και εκκλησιολογικές και κανονικές συνέπειες. Ποιες? Από την ώρα που η Ρώμη, αυτό είναι που μας ενδιαφέρει και για το θέμα που υπάρχει σήμερα ανάμεσα στη Ρωσία και στο Πατριαρχείο Αλεξανδρίας. Από την ώρα που βαφτίζει τη διακοπή κοινωνίας σε σχίσμα, σημαίνει ότι όλες τα 4 πατριαρχεία της Ανατολής και η Εκκλησία της Κύπρου, ως εντός εισαγωγικών για μας, εκτός εισαγωγικών για αυτούς, είναι ανύπαρκτες εκκλησιολογικά και κανονικά, άρα αυτό δίνει το δικαίωμα στην Εκκλησία της Ρώμης, η οποία πλέον, εφόσον έχουμε σχίσμα, είναι η μόνη εκκλησία που υπάρχει, να δραστηριοποιηθεί παντού και να συστήσει τοπικές εκκλησίες. Άρα δηλαδή, ανακηρύσσοντας την Εκκλησία σε κατάσταση σχίσματος, ακριβώς, η Εκκλησία της Ρώμης, ακριβώς, θεωρεί εαυτόν ως τον συνεχιστή της Εκκλησίας και έτσι, θεωρεί καθήκον του να πάει στον εκεί, υπόλοιπο χώρο, εκεί που είναι οι σχισματικοί, δηλαδή αυτοί που έχουν χάσει τη σχέση με τη Θεία Χάρη και όλα αυτά τα οποία λέει η Εκκλησία, ή να πήξει νέες εκκλησίες για να σώσει τις ψυχές των ανθρώπων. Ακριβώς. Τώρα τελευταία το έχουμε ξανακούσει αυτό. Με τη Ρωσία που τρέχει στην Αφρική να σώσει τις ψυχές των ανθρώπων. Θα το δούμε ευθύς αμέσως. Έτσι, αυτό θα δούμε. Αυτό ακριβώς είναι που γίνεται αυτή τη στιγμή. Αυτό που είναι το 1054, δυστυχώς, τελείως αντιεκκλησιολογικά και τελείως αντικανονικά κάνει αυτή τη στιγμή το Πατριαρχείο της Ρωσίας στην Αφρική, στα εδάφη του κανονικού Πατριαρχείου της Αλεξανδρίας. Λοιπόν, εδώ έχουμε λοιπόν αυτήν την κίνηση ότι θεωρώντας ως πλέον σχισματικές τις άλλες εκκλησίες και άρα ανύπαρκτες, πηγαίνει και εγκαθιστά πατριαρχία. Στην πρώτη σταυροφορία έχουμε το 1099 Πατριαρχείο Ιεροσολύμων, το 1100 Πατριαρχείο Αντιοχίας, στην τρίτη σταυροφορία Λατινική Αυτοκέφαλη Εκκλησία Κύπρου και στην τέταρτη σταυροφορία, γνωστά σε όλους αυτά, έχουμε Λατινικό Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως. Δεν τους υπολογίζει καθόλου τους υπολείπους. Στείνει δικές της εδαφικές εκκλησίες και ξαναφτιάχνει την πενταρχία σε προοπτική πλέον κατά αυτήν νέα, ακριβώς γιατί οι άλλες είναι σχισματικές. Ακριβώς το ίδιο επαναλαμβάνεται αυτή τη στιγμή στην Αφρική. Ακριβώς το ίδιο. Που σημαίνει αυτό που κάνουν στην Αφρική θα το κάνουν και στα εδάφη του Πατριαρχείου Κωνσταντινούπολεως, στα εδάφη του Οικουμενικού Πατριαρχείου και θα το κάνουν και στην Εκκλησία της Ελλάδος. Να το περιμένουμε, όπου να ανέρχεται. Γι' αυτό λοιπόν, ακριβώς γιατί υπάρχει αυτή η συνέπεια. Άρα, ανακεφαλώνοντας το 1054 για να προχωρήσουμε, δεν πρόκειται, θέλω να το τονίσω αυτό, για το 1054 για να καταλάβουμε τι συμβαίνει. Είναι λάθος να λέμε ότι η Ρώμη το 1054 και εντεύθεν
ότι εισπίδησε στα άλλα εδάφη των άλλων εκκλησιών. Ότι έχουμε δηλαδή αυτό τον κανονικό όρο εισπίδηση. Δεν έχουμε εισπίδηση. Έχουμε διακήρυξη σχίσματος, που σημαίνει άδεια γη. Δεν πρόκειται για εισπίδηση. Με συνέπεια η Ρώμη, συνέπεια με βάση το σχίσμα, λέει πηγαίνω με τα φανών και λαμπάδων, με τιμή και δόξα και εγκαθιστώ εκκλησίες. Εκεί που δεν υπάρχει. Εκεί που δεν υπάρχουν. Γιατί εσείς εκεί που υπήρχατε δεν υπάρχετε πια. Εσείς δεν μπορείτε πλέον, δεν ανταποκριθήκατε σε αυτό που είστε ως εκκλησία, διότι. Σήμερα το διότι είναι το ουκρανικό αυτοκέφαλο, η αφορμή, όχι η αιτία, και αμέσως στείνω εκκλησίες. Αυτό ξεκίνησαν στην Αφρική. Άρα είναι ένα εκκλησιαστικό ντεζαβού αυτό το οποίο ζούμε. Είναι ακριβώς αυτό το γεγονός το οποίο θέλω λίγο να το αναλύσουμε. Να το αναλύσουμε, γιατί πραγματικά... για να γίνει κατανοητό. Είναι λάθος να λέμε ότι έχουμε εισπίδηση της Εκκλησίας της Ρωσίας στην Αφρική. Δεν πρόκειται για εισπίδηση. Πρόκειται με την απόφαση της Συνόδου του Δεκεμβρίου για διακήρυξη της Εκκλησίας της Αλεξανδρίας, του Πατριαρχείου Αλεξανδρίας ως σχισματικού πατριαρχείου, άρα από εκείνη την ημέρα ως ανύπαρκτου, και επομένως η Αφρική είναι άδεια γη. Και εγώ, η Εκκλησία της Ρωσίας, πηγαίνω στην Αφρική παντού και στείνω εκκλησίες και καλώ τους ιερείς και τους πιστούς να ενταχθούν σε μένα. Αυτό θα το δούμε αμέσως λίγο παρακάτω, αφού τελειώσουμε με το 1054. Αυτό είναι και λίγο ύπουλο, σεβασμιότατη, γιατί οι Ρώσοι το τελευταίο διάστημα αυτό το οποίο επικαλούνται είναι οι οχλήσεις και οι κλήσεις των Αφρικανών πιστών και ιερέων προς τη Ρωσία, που τους λέει: Ελάτε να μας σώσετε επί της ουσίας. Και λέει: Δεν μπορούσαμε να κάνουμε άλλο τα στραβά μάτια, πρέπει να πάμε εκεί να τους σώσουμε τους ανθρώπους. Αυτό το επιχείρημα το ίδιο το έχουμε αντίστοιχα και στον 11ο, 12ο και 13ο αιώνα. Εκεί με αφορμή ότι καταλήφθηκαν τα εδάφη, οι Άγιοι Τόποι, από κάποιους που επιτέθηκαν απ' έξω. Οι Άραβες, τότε οι Μουσουλμάνοι, με αυτό το επιχείρημα και πήγαν εκεί. Τα αναλύει πολύ καλά αυτά ο Στίβεν Ράνσιμαν, έτσι. Λοιπόν, υπήρχε αυτό το επιχείρημα ότι οι χριστιανοί σκλαβώθηκαν στις περιοχές της Μέσης Ανατολής και εμείς πηγαίνουμε να ελευθερώσουμε τους αδελφούς μας. Και στη δική μας την περίπτωση ποιος είναι ο Σταλάντιν? Έτσι. Ο Επιφάνιος. Ακριβώς αυτό. Βλέπετε, οι αντιστοιχήσεις είναι ίδιες, δυστυχώς. Όχι απλώς για να πούμε ότι η ιστορία επαναλαμβάνεται, είναι γιατί υπάρχει μια διολίσθηση ολκής αυτή τη στιγμή. Έτσι, εκκλησιολογική και κανονική διολίσθηση του Πατριαρχείου της Ρωσίας, στην οποία θα πρέπει να αποσοβηθεί πριν ακόμα καταλήξουμε σε αυτό που έχουμε φτάσει τώρα 1000 χρόνια με το Πατριαρχείο Ρώμης. Έτσι, αυτό βλέπετε, όταν έχουμε μία απόκληση μίας μοίρας, η μία μοίρα, έτσι, από τη γεωμετρία είναι απειροελάχιστη, ούτε καν φαίνεται με γυμνό οφθαλμό. Όταν όμως αυτή την επεκτείνεις σε χρόνο και στο άπειρο, γίνεται μια τεράστια απόκληση. Σαν την απόκληση που έχουμε σήμερα με το Πατριαρχείο Ρώμης, έτσι, το οποίο για μας υπάρχει. Απλώς το Πατριαρχείο Ρώμης μετάλλαξε την ονομασία του, όπως θα τη μεταλλάξει και στο μέλλον και η Εκκλησία της Ρωσίας, για να μπορέσει να αγκαλιάσει όλη τη γη. Έτσι. Με το Πατριαρχείο Ρώμης, λοιπόν, έχουμε αυτή την απόκληση και προσπαθούμε 1000 χρόνια να έρθουμε στην Ένωση των Εκκλησιών, για την οποία εύχεται και η Θεία μας Λειτουργία στην αρχή. Υπέρ της των πάντων ενώσεως, δεν λέμε. Αγωνιζόμαστε λοιπόν για την Ένωση των πάντων. Λοιπόν, άρα κλείνοντας το 1054, είναι λάθος οι Ορθόδοξοι να λέμε ότι πρόκειται για σχίσμα, διότι εάν πρόκειται για σχίσμα, θα έπρεπε και εμείς αντίστοιχα, με βάση αυτό που διακηρύττουμε στις εκκλησιαστικές μας ιστορίες τις Ορθόδοξες, να πάμε και να συστήσουμε Πατριαρχείο Ρώμης Ορθόδοξο, λέγοντας στον Πάπα και Πατριάρχη Ρώμης: σε αγνοούμε, δεν υπάρχεις για μας, άρα δεν υπάρχει η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία, δεν υπάρχει το Πατριαρχείο Ρώμης και ερχόμαστε εμείς και στείλουμε ένα Πατριαρχείο Ορθόδοξο Ρώμης. Δεν το κάναμε ποτέ και δεν έχουμε ποτέ καμία σύνοδο της δεύτερης χιλιετίας η οποία να λέει ότι πρόκειται για σχίσμα και να πάρει την απόφαση που πήρε η Τρίτη Οικουμενική Σύνοδος, όταν στην Αλεξάνδρεια τότε όλη η ιεραρχία έγινε νεστοριανή και η ίδια η Εκκλησία, η Οικουμενική Σύνοδος τότε, εγκατέστησε καινούργια ιεραρχία. Έτσι, αυτό έκανε η Ρώμη το 1054. Αυτό δηλαδή το έχουμε σαν γεγονός στην Τρίτη Οικουμενική Σύνοδο, με τους Νεστοριανούς, τους αιρετικούς, οι οποίοι βρισκόταν στην περιοχή της Βόρειας Αφρικής και είπε η Εκκλησία, επειδή είναι σχισματική αυτή μετά το τέλος της Συνόδου, εκλέγουμε καινούργια ιεραρχία. Εάν λοιπόν εμείς είχαμε μία σύνοδο στη δεύτερη χιλιετία, θα έπρεπε να πάμε κι εμείς να εγκαταστήσουμε Πατριάρχη και Πάπα Ρώμης. Δεν το κάναμε ποτέ,
Ακριβώς γιατί εμείς πιστεύουμε ότι είμαστε σε διακοπή κοινωνίας. Κοιτάξτε τώρα να δείτε τι συμβαίνει. Αυτό που η Ορθόδοξη Εκκλησία σεβάστηκε στα 1000 χρόνια, έρχεται η Εκκλησία, το Πατριαρχείο της Ρωσίας και το καταπατά. Το Πατριαρχείο της Μόσχας, όπως λαθεμένα το λένε, γιατί θέλουν να έχουν Πατριαρχείο Πόλεως. Το Πατριαρχείο Πόλεως διευκολύνει να φτιάξουμε παγκόσμια εκκλησία. Ενώ όταν λέμε Πατριαρχείο Ρωσία, σημαίνει το περιορίζουμε στα όρια ενός κράτους για το αυτοκέφαλο για το οποίο το έχουμε πάρει. Παράδειγμα, πάμε στην Κύπρο ξανά. Λέμε αυτοκέφαλη εκκλησία της Κύπρου. Άρα ξέρουμε ποια είναι τα όρια της δικαιοδοσίας της Εκκλησίας της Κύπρου. Αν πούμε αυτοκέφαλη εκκλησία της Λευκωσίας, αυτό μας διευκολύνει να απλώσει τη δικαιοδοσία της σε όλο τον κόσμο. Αυτή είναι η διαφορά. Γι' αυτό λοιπόν εσκεμμένα από την Σύνοδο της Μόσχας του 1666 με την περίφημη τρίτη θεωρία της Ρώμης, η οποία είπε η πρώτη παλιά Ρώμη έπεσε σε αίρεση όπως είπαν τότε, λαθεμένα, και η δεύτερη Ρώμη, ενώ εμείς λέμε νέα Ρώμη, δεν υπάρχει δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, η δεύτερη Ρώμη όπως είπαν αυτοί καταλήφθηκε από τους Τούρκους, τους Οθωμανούς, και άρα απομένει η τρίτη Ρώμη, την οποία αυτή λέγεται η τρίτη Ρώμη Μόσχα. Γι' αυτό και το Πατριαρχείο Μόσχας. Δεν υπάρχει τέτοιος τίτλος, είναι Πατριαρχείο Ρωσίας και Εκκλησία της Ρωσίας, η οποία περιορίζεται στα όρια τα οποία ο ιδρυτικός της τόμος της αυτοκεφαλίας το 1589 της όρισε. Επομένως, τελειώνουμε και αυτό το κομμάτι, ότι εδώ δεν πήγαμε ως Ορθόδοξοι να στήσουμε Πατριαρχείο, σεβόμενοι την εκκλησιολογική και κανονική παράδοση της πρώτης χιλιετίας των Οικουμενικών Συνόδων. Μα και ό,τι ενέργειες κάνει η Ορθόδοξη Εκκλησία την τελευταία χιλιετία, τις κάνει στη λογική ότι έχω και έναν αδερφό εκεί έξω, τον οποίο περιμένω να ξαναγυρίσει στο σπίτι. Ακριβώς αυτό. Αυτό λοιπόν που σεβαστήκαμε ως Ορθόδοξοι στη δεύτερη χιλιετία για 1000 χρόνια, έρχεται αυτή τη στιγμή και το τορπιλίζει η Εκκλησία της Ρωσίας. Έτσι, και κάνει μιμούμενη αυτό που κάνει η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία, τη Ρώμη. Άμα θες να γίνεις τρίτη Ρώμη, την πρώτη θα Ακριβώς αυτό. αντιγράψεις. Το πρόβλημα είναι πολύ ευρύτερο. Δεν είναι απλώς στείλαμε έναν επίσκοπο στην Αφρική και πήρε 10, 20, 50 ιερείς και έστησε δύο πώς το λένε, τοπικές εκκλησίες ή οτιδήποτε, 5 ενορίες. Είναι ότι δυναμητίζεται έτσι όλο το εκκλησιολογικό και κανονικό σύστημα της Εκκλησίας 2 χιλιετιών. Αυτό δεν έχουμε καταλάβει. Και θα πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε άμεσα. Αυτό συνεπάγεται σύγκληση συνόδου. Πανορθοδόξου συνόδου. Δεν είναι απλό το θέμα. Έτσι, δεν είναι καθόλου απλό το θέμα, όπως έγινε και με την Κύπρο όταν εισπίδησαν οι Αντιοχίες στην Κύπρο και αμέσως κατέφυγαν στην Τρίτη Οικουμενική Σύνοδο το 431. Έτσι, της Εφέσου. Σεβασμιότατε, όλα αυτά έτσι όπως μου τα περιγράφετε μου θυμίζετε τις πρώτες ημέρες του κορονοϊού. Όταν νομίζαμε ότι 5-6 Κινέζοι αρρώστησαν στη Γιουχάν, μετά γίνανε 15 πάλι εκεί στην Κίνα, δεν μας νοιάζει, και δεν είχαμε καταλάβει ότι αυτό το οποίο μας ερχόταν ήταν μια παγκόσμια, μια πανδημία. Αυτό το οποίο ζούμε τα τελευταία 2 χρόνια και δεν ξέρουμε ακόμα πόσα χρόνια θα το ζήσουμε. Άρα δηλαδή αυτό από το οποίο πάσχει η Ορθόδοξη Εκκλησία δεν είναι μια απλή εισπίδηση ενός Μητροπολίτη και 5 παπάδων από τη Ρωσία στην Ουγκάντα, αλλά ένα παγκόσμιο πρόβλημα, μάλλον ένα πανορθόδοξο παγκόσμιο πρόβλημα. Πανορθόδοξο παγκόσμιο πρόβλημα, όπως το λέτε αυτή τη στιγμή. Αντίστοιχη εμβέλεια με αυτό το οποίο συνέβη πριν από 1000 χρόνια στη Ρώμη. Στη Ρώμη. Το οποίο δεν προσέχθηκε τότε, γιατί υπήρχαν πολεμικές επιχειρήσεις, οι σταυροφορίες, αφέθηκε, έγιναν 3 προσπάθειες. Θυμάστε ότι έχουμε την ανακατάληψη της Κωνσταντινούπολεως το 1261. Το 1204 μέχρι το 1261. Αμέσως οι Ορθόδοξοι, μαζί με τους θεολόγους της Δύσης, έκαναν τη Σύνοδο της Λιώνος το 1274, 13 χρόνια μετά. Πρώτη κίνηση αυτή. Γίνεται μια δεύτερη κίνηση, η οποία ήταν τελείως ατυχής και κάτω από πίεση της Φεράρας Φλωρεντίας 15 χρόνια πριν την άλωση της Κωνσταντινούπολεως, και έχει γίνει και μία που εκεί πλέον ξεγελάστηκαν οι Ορθόδοξοι το 1596 της Μπρέστ-Λιτόβσκ, όπου εκεί γέννησε και αναδείχθηκε η Ουνία, δηλαδή η απόφαση της Ρωμαϊκοκαθολικής Εκκλησίας να πει ότι εγώ συνεχίζω την παρουσία μου στις σχισματικές εκκλησίες της Ανατολής και εγκαθιστώ ουνητικές κοινότητες παντού. Και έχουμε την Ουνία εννοείται μέχρι σήμερα. Και αυτό και βλέπετε στην Αθήνα έχουμε 3 αρχιεπισκόπους. Έχουμε τον Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, κύριο Ιερώνυμο της Εκκλησίας της Ελλάδος,
και έχουμε δίπλα άλλες δύο εκκλησίες. Την Λατινική Εκκλησία Ελλάδος και την Ελληνόρυθμη, όπως λένε, Εκκλησία της Ελλάδος. Αυτό χρονολογείται από το 1596 και μετά. Βλέπετε λοιπόν ότι δεν είναι απλά τα πράγματα. Δημιουργούνται πολλαπλασιαστικά, έχουμε άτυπο πολλαπλασιασμό των κυτάρων, ένα καρκίνωμα δηλαδή στην Εκκλησία, το οποίο τον καρκίνο αν δεν τον πλήξεις, όπως ξέρουν όλοι και γνωρίζουμε όλοι ιατρικά, αυτό θα πολλαπλασιαστεί, δεν θα αφαιθεί. Γι' αυτό λοιπόν αυτή την κατάσταση θα πρέπει να την προλάβουμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα... Σε βαθμιότητα με έχετε δρομάξει, πρέπει να σας το παραλυθώ έτσι. Ναι, να δούμε από πού προέρχεται αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Όλοι λένε... Αυτό θέλω να σας ρωτήσω. Δηλαδή, συγγνώμη, αυτό το οποίο μου περιγράφετε εσείς είναι μια ολόκληρη στρατηγική. Αυτή η στρατηγική δεν γίνεται να δημιουργήθηκε σε ένα τραπέζι στη Μόσχα ή οπουδήποτε αλλού. Μόλις το Δεκέμβριο. Μόλις το Δεκέμβριο ή ας πούμε όταν το Οικουμενικό Πατριαρχείο πριν από 2-3 χρόνια αναγνώρισε την Εκκλησία της Ουκρανίας. Χρονολογείται από πριν. Να ξεχωρίσουμε δύο πράγματα, δύο αφετηρίες. Πρώτα, το αυτοκέφαλο της Εκκλησίας της Ουκρανίας. Δεν το ζητήσαν οι άνθρωποι πριν από 10 χρόνια, το ζητήσαν το 1920. Δεύτερη φορά το 1940. Τρίτη φορά το 1991, μετά την πτώση της Σοβιετικής Ένωσης, και έρχονται μετά από το 2008, 9, 14 και ούτω καθεξής. Και ολοκληρώθηκε με το αίτημα ξανά το 2018-19. Άρα πρόκειται για ένα αίτημα 100 ετών, διαρκές. Το ίδιο αίτημα, διαρκές και επαναλαμβανόμενο, όπως και εμείς στην Ελλάδα ζητήσαμε αυτοκέφαλο, όπως η Εκκλησία της Ρωσίας ζήτησε αυτοκέφαλο, η Εκκλησία της Σερβίας, της Αλβανίας, της Βουλγαρίας, Ρουμανίας και το καθεξής. Γιατί αυτό να είναι αίτημα αρνητικό για τους Ουκρανούς, ενώ για όλους εμάς τους υπόλοιπους να είναι θετικό το αίτημα? Από την ώρα μάλιστα που η Ουκρανία υπάρχει ως ανεξάρτητη οντότητα, σαν κράτος πρώτα απ' όλα. Άρα έχει και ο Ουκρανικός λαός το δικαίωμα στην πολιτιακή αυτοδιάθεση πρώτα και στη συνέχεια στην εκκλησιαστική αυτοδιάθεση. Και σε αυτό η Εκκλησία, η Ορθόδοξη Ανατινικουμένη, το καταφάσκει. Εξάλλου η πρώτη χιλιετία αυτό μας δείχνει. Δεν έχουμε μια παγκόσμια εκκλησία στην πρώτη χιλιετία. Έχουμε εκκλησίες, εδαφικές εκκλησίες, κατατόπους εκκλησίες, οι οποίες καλούνται να λειτουργούν ανεξάρτητα όπως η κάθε μια θεωρεί ως καλύτερο, αλλά ταυτόχρονα να βρίσκονται σε κοινωνία. Έτσι. Το ουκρανικό αυτοκέφαλο, τώρα που μου είπατε αυτή την ιστορία για τη γέννηση του αυτοκεφάλου της Εκκλησίας της Κύπρου, ακριβώς. Μοιάζει αρκετά. Δηλαδή είναι αυτοκέφαλο προστασίας. Αυτοκέφαλο προστασίας, ακριβώς. Είναι και αυτή η πτυχή. Λοιπόν, η πρώτη αφετηρία επομένως είναι πώς προέκυψε το ουκρανικό αυτοκέφαλο. Το 1920 δεν είχαμε τέτοιες διαμαρτυρίες, το 1940 δεν είχαμε από πλευράς του Πατριαρχείου της Ρωσίας τέτοιες επιθέσεις εναντίον του Οικουμενικού Πατριαρχείου, εναντίον της Εκκλησίας της Ελλάδος, εναντίον του Πατριαρχείου της Αλεξανδρίας. Προέκυψε τώρα. Πότε τώρα? Και τώρα ερχόμαστε στο δεύτερο κομμάτι, το οποίο θα πρέπει να το δούμε και είναι και το πιο σημαντικό, για να καταλάβουμε τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Χρονολογείται αμέσως μετά τους δύο καταστατικούς χάρτες που αναφέραμε και στην αρχή, για να προειδεάσουμε τους ακροατές μας περί τίνος πρόκειται. Το 1988 εκδίδεται ένας καταστατικός χάρτης της Εκκλησίας της Ρωσίας, ο οποίος έχει το εξής απίθανο. Στις θεμελιώδες του διατάξεις, άρθρο 1, παράγραφος 3, που λέει, έχει τρεις υποπαραγράφους, 3 εδάφια, ας το πούμε όπως λέμε στη νομική γλώσσα. Λέει, το πρώτο εδάφιο, μέλη της Ορθοδόξου Ρωσικής Εκκλησίας είναι όσοι κατοικούν στη Ρωσία. Λογικό. Λογικότατο. Όπως τα λέγαμε και για το κυπριακό αυτοκέφαλο, όσοι κατοικούν στην νήσο Κύπρο. Αυτοί είναι που απαρτίζουν. Η Τρίτη Οικουμενική Σύνοδος και η Τέταρτη σταματάει εδώ. Τελεία. Δεν λέει κάτι άλλο. Αυτοί που κατοικούν στα εδάφη της Ελλάδος είναι μέλη της Εκκλησίας της Ελλάδος. Αυτοί που κατοικούν στη Βουλγαρία είναι μέλη της Εκκλησίας της Βουλγαρίας. Τέλος. Τι πιο καθαρό, δηλαδή είναι ξεκάθαρα τα όρια, ακριβώς έτσι. Λοιπόν, άρα το πρώτο εδάφιο είναι κανονικότατο και εκκλησιολογικά και κανονικά. Περνάμε σε ένα δεύτερο, για να δείτε πώς δημιουργούνται τα προβλήματα. Εδάφιο 2 λέει, μέλη της Ρωσικής Εκκλησίας είναι επίσης όσοι Ρώσοι που έχουν καταγωγή ρωσική και κατοικούν ανατινικουμένοι. Δηλαδή όσοι Ρώσοι βρίσκονται σε όλο τον κόσμο αποτελούν μέλη της Ρωσικής Εκκλησίας.
Τι συνεπάγεται αυτό? Εμείς είμαστε Έλληνες πολίτες, όπως στη Βουλγαρία είναι Βούλγαροι πολίτες, έχει ο καθένας μας ένα διαβατήριο. Αυτό είναι λογικό για μια πολιτεία. Δεν μπορούμε κάθε φορά όταν αλλάζουμε χώρα να αλλάζουμε και υπηκότητα. Δεν έχουμε όμως εκκλησιαστική υπηκότητα. Δεν έχουμε εκκλησιαστικό διαβατήριο, που σημαίνει τι? Όταν εγώ βρίσκομαι, ένας πιστός, οποιοσδήποτε, είναι κάτοικος Αθηνών, πηγαίνει και λειτουργείται στην εκκλησία και είναι μέλος εκείνη την ώρα της εκκλησίας της Ελλάδος. Όταν μετακινηθεί, πάει στο Βελιγράδι και πάει και μετέχει στη Θεία Λειτουργία και κοινωνεί το σώμα και το αίμα του Χριστού. Την ώρα που όλοι μαζί και εκείνος λέει εις μίαν Αγίαν Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, εκείνη η εκκλησία, η μία η Αγία, είναι του Βελιγραδίου, δεν είναι της Αθήνας. Σημαίνει αντάσσεται στο σώμα του Χριστού που κοίται στη Σερβία. Όταν πάει στη Ρουμανία, το ίδιο. Άρα δεν έχουμε εκκλησιαστική υπηκότητα να λέει κάποιος εγώ είμαι Έλληνας Ορθόδοξος Χριστιανός και ως εκ τούτου εσείς είστε Σέρβοι και εγώ δεν μετέχω, εσείς είστε Βούλγαροι και εγώ δεν θα έρθω, εσείς είστε Ρουμάνοι και δεν θα έρθω. Εντάσσομαι κανονικότατα και κοινωνώ μαζί τους. Κοιτάξτε τι έχουν κάνει εδώ. Όσοι Ρώσοι κατοικούν ανά την οικουμένη, Ρώσοι, καταγωγής ρωσικής πάντα, γιατί είναι ρωσική η εκκλησία, είναι μέλη της Ορθόδοξης Εκκλησίας της Ρωσίας. Άρα ξαφνικά αρχίζει να εμφανίζεται μια παγκόσμια εκκλησία στο όνομα της εθνότητας και της καταγωγής, το οποίο είναι αντικανονικό και αντιεκκλησιολογικό πέρα για πέρα. Πρώτο λοιπόν φάουλ του καταστατικού χάρτη του 1988. Και κάτι το οποίο το ζούμε τις τελευταίες Και κάτι το ζούμε σε αυτό που λέμε στους χώρους της διασποράς. Συνεχώς. Έτσι, συνεχώς, παντού. Και έχουμε να βρίσκονται εκκλησίες σε διάφορα μέρη του κόσμου και να βρίσκονται γειτονικά δίπλα-δίπλα Ορθόδοξοι και να μην μπορούν να κοινωνούν μεταξύ τους. Λοιπόν, έχουμε και ένα τρίτο. Τώρα μια και το λέτε αυτό, να κάνω μια ερώτηση, επειδή πάντα το είχα απορία και το ρωτώ σε εσάς γιατί έχετε υπηρετήσει στη Γαλλία. Υπάρχει ο Ρουμάνος Μητροπόλητης της Γαλλίας, ακριβώς. Ο Σέρβος, ο Ρώσος, ο Έλληνας. Αυτό. Για τους Γάλλους Ορθοδόξους, ποιος είναι ο Μητροπόλητης? Για τους Γάλλους Ορθοδόξους αυτό αποτελεί ένα σκάνδαλο. Αποτελεί ένα σκάνδαλο, διότι όταν εισέρχονται μέσα στους ναούς μας, εδώ στην Ελλάδα λέμε Ιερός Ναός Αγίου Κωνσταντίνου. Ναι. Και είναι ο Άγιος που αγκαλιάζει όλους τους πιστούς, έτσι, τους χριστιανούς. Εκεί γράφει απ' έξω Ρωσική Ορθόδοξη Εκκλησία, Ρουμανική Ορθόδοξη Εκκλησία. Οπότε ξαφνικά ο Γάλλος μπαίνοντας μέσα στην εκκλησία αρχίζει να νιώθει ότι εγώ σαν Γάλλος δεν έχω καμία σχέση με αυτούς εδώ. Γιατί εγώ δεν είμαι ούτε Ρώσος, ούτε Έλληνας, ούτε Ρουμάνος. Και αυτό δεν το καταλαβαίνουμε ότι είναι σκάνδαλο για αυτούς τους ανθρώπους και μία απόθυση στο να πλησιάσουν οι άνθρωποι την Εκκλησία του Χριστού. Έτσι. Αυτό είναι ένα μεγάλο εκκλησιολογικό πρόβλημα, το οποίο αγγίζει το εδάφιο 2, όπως αναφέραμε μόλις τώρα. Γιατί και εκεί και παντού Ρωσική Ορθόδοξη Εκκλησία. Και μάλιστα πήγα μία φορά στην Μπαρτσελώνα και όταν μπήκα στην εκκλησία υπήρχε το εξής απίθανο φαινόμενο. Σε μία εκκλησία ρωμαιοκαθολική νίκιασε η Ορθόδοξη Βουλγαρική κοινότητα και η Ορθόδοξη Ρωσική κοινότητα από ένα παρεκκλήσιο, το οποίο έτυχε να βρίσκονται στο ισόγειο και στον πρώτο όροφο. Στο ισόγειο ήταν η Βουλγαρική ενορία και στον πρώτο όροφο ήταν η Ρωσική. Εγώ μπήκα στην εκκλησία στη Βουλγαρική να εκκλησιαστώ και ξαφνικά αντιλαμβάνομαι ότι επάνω στον πρώτο όροφο υπάρχει και άλλη Ορθόδοξη κοινότητα. Και ανέβηκα επάνω λοιπόν και στο τέλος ρώτησα τον Ρώσο ιερέα ένα πράγμα απίθανο σε αυτό που μου είπε. Του λέω, πάτερ μου αγαπητέ, εσείς και οι Βούλγαροι από κάτω χρησιμοποιείτε τη σλαβωνική γλώσσα. ίδια λειτουργία τελείται. Δεν είναι να πείτε ότι κάτω είναι η αραβική ή η ελληνική και δεν καταλαβαίνουν οι πιστοί σας. Να ξεκινήσουμε από αυτό. Γιατί δεν κάνετε μία κοινότητα μαζί, με κριτήριο έστω τη σλαβωνική Θεία Λειτουργία. Και μου χτυπάει το πόδι κάτω με το τακούνι και λέει, εδώ είναι έδαφος της Ρωσικής Εκκλησίας. Λέω, ποιο έδαφος της Ρωσικής Εκκλησίας? Σε πρώτο όροφο είμαστε. Από κάτω υπάρχει άλλη εκκλησία. Και εδώ είναι Πατριαρχείο Ρώμης, δεν είναι Ρωσική Εκκλησία εδώ πέρα. Σαν να του μιλούσα κινέζικα. Μου λέει, δεν ξέρω τι λες εσύ, εμείς έχουμε τη δικιά μας κοινότητα εδώ. Δηλαδή πράγματα για να δείτε το μέγεθος και το εύρος της άγνοιας, της απουσίας της θεολογικής και της αλωτρίωσης της εκκλησιολογίας της Εκκλησίας. Λοιπόν, και φτάνουμε στο τρίτο εδάφιο.
Αυτό είναι και το πιο σημαντικό, στο οποίο έχουμε αυτή τη στιγμή εφαρμογή και στην Αφρική. Το τρίτο εδάφιο λέει κάτι το οποίο είναι πρωτοφανές. Αυτό δεν υπήρξε ποτέ στην εκκλησιαστική ιστορία 2.000 χρόνια. Ούτε στην πρώτη χιλιετία των Οικουμενικών Συνόδων, ούτε και στη δεύτερη χιλιετία που η Ορθόδοξη Εκκλησία κράτησε μια άψογη εκκλησιολογική στάση απέναντι στο Πατριαρχείο Ρώμης που υιοθέτησε τη μεθοδολογία του σχίσματος. Το τρίτο εδάφιο λέει μέλη της Ρωσικής Ορθόδοξης Εκκλησίας, έτσι που βρίσκεται στη Μόσχα, αποτελούν και όσοι Ορθόδοξοι Χριστιανοί ανά την οικουμένη, δηλαδή μέλη των άλλων Ορθοδόξων Εκκλησιών, δηλώσουν ότι θέλουν να είναι μέλη της Ρωσικής Εκκλησίας. Δεν είναι γυμναστήριο, είναι και καθένας πάει και διαλέγει και δηλώνει που θέλει να πάει να γραφτεί. Έτσι συνειδητοποιούμε τι λέει αυτό το εδάφιο. Είναι το 1-3-3. Πώς εμείς λέγαμε 1-1-4, εδώ το 1-3-3. Φοβερό. Δηλαδή είναι τορπιλισμός κάθε έννοια εκκλησιολογίας. Ποιος? Εκ μέρους της Ρωσικής Εκκλησίας, η οποία έρχεται σήμερα και κουνάει το δάχτυλο σε όλες τις άλλες Ορθόδοξες Εκκλησίες και λέει εσείς είσαστε σχισματικοί κάποιοι και δεν έχετε ιδέα. Ποιος? Αυτοί που τορπιλίζουν στο σύνολό της την εκκλησιολογία της Εκκλησίας και την κανονική της παράδοση. Αυτό το οποίο περιγράφεται όμως είναι και 3 βήματα. Δηλαδή, αν δούμε τις κινήσεις της Εκκλησίας της Ρωσίας από την επαναφορά της, μετά τις περιπέτειες τις οποίες είχε, ξεκίνησε λοιπόν να εργάζεται στο εσωτερικό της, να αναδομηθεί και να αναπροσαρμοστεί στα νέα δεδομένα. Ακριβώς. Μετά άρχισε να ψάχνει Ρώσους δεξιά και αριστερά, να την Ιφίλιο και να ζητά να χτίσει ναούς. Και τώρα πάμε στο τρίτο κομμάτι, που είναι οι μη Ρώσοι, που μας ζητάνε να έρθουν στην Εκκλησία μας. Αρχίζει και κλέβει, τι άλλο να πω, αποσπά, προσπαθεί να δελεάσει πιστούς, είτε με οικονομικά κίνητρα, είτε με τελετουργικά κίνητρα, είτε με δόξα, είτε με παγκοσμιότητα, προοπτική παγκοσμιότητας, προσπαθεί να δελεάσει τους χριστιανούς, τους Ορθοδόξους, για να τους συγκεντρώσει. Να πούμε κάτι θεωρητικό. Αν υποθέσουμε κι εσείς και εγώ και όλοι μας, εντυπωσιαστούμε από αυτό και πούμε όλοι γινόμαστε μέλη της Ρωσικής Ορθόδοξης Εκκλησίας. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Καταστρέφουμε την Εκκλησία στο σύνολό της. Καταστρέφουμε κάθε έννοια τοπικής εκκλησίας. Καταστρέφουμε κάθε έννοια κατά τόπων εκκλησίας και δημιουργείται μια παγκόσμια εκκλησία σαν αυτή που έχει αυτή τη στιγμή και η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία. Ναι, αλλά και η Ρωμαιοκαθολική τουλάχιστον δεν έχει την εθνική σφραγίδα. Όχι. Σου λέει είσαι καθολικός. Κινέζος, Άραβας, Έλληνας. Ακριβώς. Και ειδικά μετά τη δεύτερη σύνοδο του Βατικανού, το 1962-65, ήδη αρχίζει η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία σε μια σωστή κατεύθυνση. Οφείλουμε να το επενέσουμε και αυτό, αναδεικνύοντας την τοπική εκκλησία. Αυτή τη στιγμή η Ρωσία κάνει ακριβώς το αντίθετο. Είμαστε ακριβώς 60 χρόνια μετά, ακόμη και την σύνοδο του Βατικανού, τη δεύτερη σύνοδο του Βατικανού, και κάνουν ακριβώς το αντίθετο και προσπαθούν να αφομοιώσουν, έτσι, και να συγκεντρώσουν κόσμο από παντού. Το οποίο βλέπουμε ότι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Εκκλησία της Αφρικής, το Πατριαρχείο της Αλεξανδρίας στην Αφρική. Γι' αυτό λοιπόν μπαίνουμε σε μια κατάσταση διολίσθησης που δεν έχει να κάνει με αυτό το απλό που λέμε το απαλό, το εισπίδηση. Παραδείγματος χάρη, εσείς το γνωρίζετε καλά ως Μητροπολίτης Περιστερίου, έχω όμορες Μητροπόλεις μέσα στο Λεκανοπέδιο της Αττικής. Η σπίδηση σημαίνει να πάω εγώ στον όμορο Μητροπολίτη των Αγαπητών Νικαίας, κύριο Αλέξιο, και να πάω σε μια ενορία και να λέω ότι εδώ υπάρχουν κάποιοι περιστεριώτες από το Περιστέρι και εγώ έρχομαι εδώ και στείλω μια ενορία. Λέγοντας ή επικαλούμενος, έτσι αυτό είναι τελείως ψεύτικο, απλώς λέω μια αφορμή για να μπορέσω να διεισδύσω, ότι εσύ, σεβασμιότατη Μητροπολίτα Νικαίας, δεν ενδιαφέρεσαι για αυτούς τους 50% περιστεριώτες που μένουν εδώ. Ναι. Γι' αυτό και εγώ, αυτόκλητα, χωρίς να σε ρωτήσω, δεν με ενδιαφέρεις, έρχομαι και ασχολούμαι εγώ με αυτούς τους 50 περιστεριώτες. Η σπίδηση είναι αυτό. Εδώ όμως, για κοιτάξτε τι έχουμε, δεν έχουμε εισπίδηση. Έχουμε μια απόφαση Ιεράς Συνόδου Εκκλησίας, το Πατριαρχείο της Ρωσίας, η οποία στέλνει έναν επίσκοπο, όπως έκαναν οι Αντιοχείς στην Κύπρο, στη Σαλαμίνα, τον στέλνει να υποκαταστήσει όλους τους άλλους επισκόπους και τον Πατριάρχη Αλεξανδρίας. Άρα δεν μιλάμε για απλή εισπίδηση. Εγώ θα ήθελα να μην χρησιμοποιούμε καν. Πρόκειται για σχισματική ενέργεια, πέρα για πέρα αυτό που κάνει. Έτσι, όχι μόνο ο επίσκοπος που
ενεργεί σχισματικά και η ίδια η σύνοδος του Πατριαρχείου της Ρωσίας ενεργεί σχισματικά. Προκαλεί σχίσμα, η οποία βέβαια δεν διστάζει να το πει, το λέει, επειδή εσείς στην Αλεξάνδρεια αναγνωρίσατε το ουκρανικό αυτοκέφαλο, είστε σχισματικοί για μας. Τέλος, δεν υπάρχετε. Και το ερώτημα είναι, γιατί ξεκινάει από την Αλεξάνδρεια και δεν ξεκινάει από το Οικουμενικό Πατριαρχείο πρώτα? Το Οικουμενικό Πατριαρχείο έδωσε το αυτοκέφαλο, όπως το έδωσε και σε αυτούς. Και γιατί ξεκινάει από αυτούς που αναγνώρισαν? Γιατί η Εκκλησία της Ελλάδος, η Εκκλησία της Αλεξανδρίας και οι άλλες που θα ακολουθήσουν, απλώς αναγνωρίζουν, όπως ακριβώς έγινε και με τους ίδιους. Αν ρωτήσετε ένα Ρώσο, από πότε έχετε το αυτοκέφαλό σας? Θα σου πούνε το 1589. Άρα αναγνωρίζετε ότι το 1589 το Οικουμενικό Πατριαρχείο σας έδωσε το αυτοκέφαλο. Πότε οι άλλες εκκλησίες αναγνώρισαν αυτή την πράξη? Αναγνώριση, όχι εκχώρηση. Ναι. Η εκχώρηση είναι από το Οικουμενικό Πατριαρχείο που έχει την δικαιοδοσιακή ευθύνη στο έδαφος του. 4 χρόνια μετά, το 1593. Χρειάστηκε να γίνει λιλογραφία, να συμπληθούν οι άλλοι πατριάρχες της Ανατολής για να επικυρώσουν αυτή την πράξη. Έχουμε 4 χρόνια διαφορά. Γιατί αυτό ξεκινήσαμε κι εμείς και κάνουμε αυτή τη στιγμή ως εκκλησίες. Δόθηκε το αυτοκέφαλο το 2019 και στη συνέχεια η Εκκλησία της Ελλάδος πρώτη, μετά η Εκκλησία της Αλεξανδρίας και μετά από 1-2 χρόνια, της Κύπρου μετά ακριβώς, και μετά από 1 χρόνο, 2 χρόνια, 3 χρόνια, 5 χρόνια, ποιοι ακολουθήσουν. Αυτό δεν επηρεάζει την υπόσταση του αυτοκεφάλου. Το αυτοκέφαλο υπάρχει εδώ από το 2019. Τι κάνει όμως η Εκκλησία της Ρωσίας? Λέει, θα τιμωρήσω αυτούς που αναγνωρίζουν το αυτοκέφαλο. Μα δεν πρόκειται για τιμωρία, πρόκειται για ευκαιρία επέκτασης της Ρωσικής Εκκλησίας στην Αφρική. Εφαρμογή δηλαδή του καταστατικού χάρτη του 1988, ο οποίος καταστατικός χάρτης έχει πολύ μεγάλη σημασία, ξανά αναθεωρήθηκε επί το Βέλτιον, όπως λένε στην αρχή. Ουσιαστικά όμως αυτά τα 3 εδάφια του θεμελιώδους άρθρου 1-3 παραμένουν ατόφια και ουσιαστικά συνεχίζουν να εφαρμόζουν αυτό που αποφάσισαν το 88 και το 2000. Είμαστε δηλαδή στην 20ετία και πρέπει να το τονίσουμε. Δεν έχει καμία σχέση η ενέργεια που έκαναν αυτή τη στιγμή στην Αφρική με το ουκρανικό αυτοκέφαλο. Το ουκρανικό αυτοκέφαλο είναι η αφορμή για να κρύψουν άλλες ενέργειες στις οποίες αυτή τη στιγμή ήδη έχουν προσχεδιάσει καταστατικά αυτή τη φορά. Έτσι, με συνοδικό κείμενο επίσημο. Μα αυτό το οποίο μου περιγράφεται τώρα είναι επί της ουσίας ένας οδικός χάρτης, αυτό εδώ. Είναι ένας οδικός χάρτης, ο οποίος σχεδιάστηκε, σχηματίστηκε πριν από 35 χρόνια. Ακριβώς. Και ενδεχομένως, όπως φαίνεται εκ του αποτελέσματος και από τα γεγονότα, δηλαδή αυτά τα οποία λέτε κολλάνε με τα γεγονότα. Βεβαίως. Έψαχναν μια αφορμή, μια ευκαιρία. Αφορμή. Ακριβώς αυτό. Γιατί αν υποθέσουμε ότι πρόκειται, συγγνώμη για τον όρο έτσι, αφού το λένε οι ίδιοι, για τιμωρία, θα έπρεπε να τιμωρήσουν το Οικουμενικό Πατριαρχείο, να πάνε στην Κωνσταντινούπολη. Γιατί δεν κάνουν αυτό και πηγαίνουν στην Αφρική? Και στέλνουν και αντιμήνσια. Βεβαίως. Αφού δεν υπάρχει εκκλησία πλέον. Ήδη ξεκίνησε κανονικότατα. Δηλαδή, να πούμε κάτι, πώς λέμε, η λογική του παραλόγου. Υπάρχει το λογικό και το παράλογο. Η λογική του παραλόγου σημαίνει ότι το παράλογο, όταν βρεθεί σε μια άλλη κατάσταση, έχει τη δική του λογική από εκεί και πέρα. Αυτά όλα που κάνουν και θα κάνουν έχουν τη λογική του σχίσματος, στο οποίο θα συνεχίσουν να το υιοθετούν. Δηλαδή, τώρα κινείται πλέον η Εκκλησία της Ρωσίας, αυτό είναι το παράδοξο. Από την ώρα που ανακήρυξε σχίσμα αυτό που έχει κάνει η Εκκλησία της Αλεξανδρίας, το Πατριαρχείο της Αλεξανδρίας, από εδώ και πέρα όλα τα άλλα είναι λογικά αυτά που κάνει. Και έτσι θα τα παρουσιάζουν. Ότι εμάς μας ζήτησαν. Ναι. Βλέπετε, μας ζήτησαν οι ιερείς. Εμάς μας ζητούν οι πιστοί. Τι θέλετε να κάνουμε, να μην ενδιαφερθούμε εμείς για τους πιστούς της Αφρικής? Κρίμα οι καημένοι άνθρωποι. Έτσι, ζητούν Χριστό και εμείς να μην τους δώσουμε Χριστό. Βλέπετε τι ωραία επιχειρήματα. Πανέμορφα. Απλώς αυτό όμως διαλύει την Εκκλησία. Γι' αυτό λοιπόν ανέφερα το παράδειγμα με τον όμορο αγαπητό μου έτσι, συνεπίσκοπο κύριο Αλέξιο, τον Νικαίας. Το πρώτο είναι η σπίδηση και εκεί λύνεται εύκολα. Δηλαδή τι, η Εκκλησία της Ελλάδος αμέσως θα παρέμβει και θα το τακτοποιήσει το θέμα. Ή όπως εγώ λέω απλά στους φοιτητές,
Θα μαζευτούν 5 από την Νίκαια, 10, 20, θα με πλακώσουν στο ξύλο, θα με κυνηγήσουν και θα φύγω. Έτσι να το πω απλά. Και λύθηκε το θέμα της εσπηδήσεως. Δεν υπάρχει ζήτημα και πρόβλημα. Εδώ έχουμε συνοδική απόφαση το Δεκέμβριο, το οποίο φοβερό, φρίκι. Η Τρίτη Οικουμενική Σύνοδος ανακήρυξε συνολικά, έτσι σαν Οικουμενική Σύνοδος, τότε τους Νεστοριανούς ως σχισματικούς. Εδώ έχουμε μια εκκλησία μόνη της, μεμονωμένη εκκλησία της Ρωσίας, που λέει η άλλη εκκλησία, η εκκλησία της Αλεξανδρίας, είναι σχισματική. Αυτό δεν υπάρχει πουθενά. Δεν υπάρχει πουθενά. Αυτό το έκανε μόνο η εκκλησία της Ρώμης το 1054, γιατί ήταν μόνη της, δεν υπήρχε άλλος. Αυτή βγήκε και διακήρυξε. Και κάνει ακριβώς το ίδιο και η εκκλησία της Ρωσίας αυτή τη στιγμή. Με μια διαφορά όμως. Θεωρητικά, το Πατριαρχείο της Ρώμης τότε, η Εκκλησία της Ρώμης, η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία, θα μπορούσε να πει «Μα δεν υπήρχε και κανένας άλλος να συγκροτηθώ σε σύνοδο για να αποφασίσουμε κάτι όπως έκανε η Τρίτη Οικουμενική Σύνοδος. Ήμουν το μόνο Πατριαρχείο που απέμεινα. Γι' αυτό και τους είπα όλους τους άλλους σχισματικούς». Δεν μπορεί να το πει η Εκκλησία της Ρωσίας αυτό, γιατί αν υποθέσουμε ότι το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας είναι σε σχισματική κατάσταση αυτή τη στιγμή, θα έπρεπε να επικοινωνήσει με όλες τις εκκλησίες και το Οικουμενικό Πατριαρχείο και να απαιτήσει σύνοδο, έτσι, αυτή είναι η εκκλησιολογική και κανονική διαδικασία, και να πει θεωρώ για αυτό το λόγο και για αυτόν και για αυτόν και για αυτόν το λόγο την Εκκλησία της Αλεξανδρίας σχισματική. Λοιπόν, και το αποφασίζουμε όλοι μαζί, εδώ μόνη της, μεμονωμένα. Δηλαδή πράγματα αυθαίρετα, πράγματα απίθανα, δηλαδή. Και πρόκειται για ντελήριο, γιατί άλλο να πάω εγώ στη Νίκαια και θα λέγανε όλοι ο Περιστερίου τρελάθηκε και κάνει ότι του κατέβει στο μυαλό. Εδώ πρόκειται για σύνοδο. Μιλάμε, όλοι οι επίσκοποι της Εκκλησίας αποφασίζουν αυτό το πράγμα. Δηλαδή πόσο πια παρακμή, πόσο πια διολίσθηση σε εκκλησιολογικό και κανονικό επίπεδο. Πού θα πάει αυτό, Σεβασμιότατη, όμως? Ναι, γι' αυτό είπαμε, έτσι ήρθα σήμερα εδώ και ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι, να συζητήσουμε νηφάλια, έτσι, φιλικά, αγαπητικά. Εγώ προσωπικά, επειδή έζησα και στη Βόρεια Ευρώπη και στις Βαλτικές χώρες, τους Ρώσους και στη Γαλλία που τους συνάντησα, τους θεωρώ αδελφούς μου. Δεν νιώθω κάτι διαφορά. Δεν είναι επειδή εκείνοι είναι Ρώσοι, εκεί εμείς είμαστε Έλληνες, είναι κάτι το διαφορετικό. Ο Χριστός μας ανταμώνει, γιατί ο Χριστός μας δίνει να έχουμε κοινό αίμα όλοι μαζί. Λοιπόν, με αγάπη μιλάω. Και θέλω να δουν πριν χειροτερέψουν τα πράγματα και φτάσουν σε καταστάσεις που θα τους εκθέσουν και τους ίδιους. Δηλαδή, ο λαός αυτή τη στιγμή στη Ρωσία πέρασε 70 χρόνια διωγμούς και ταλαιπωρίες και αποδείχθηκε πιστός λαός, ανέδειξε αγίος. Εάν αντιληφθεί αυτός ο λαός ότι πρόκειται για τέτοιες αντιεκκλησιολογικές και αντικανονικές ενέργειες αυτής της κλίμακος και αυτούς του μεγέθους, δεν είμαι σίγουρος ότι θα εγκρίνει σε λαϊκή βάση αυτό το πράγμα που συμβαίνει. Παρά τα επιχειρήματα που λέγονται μέσα από τα ΜΜΕ ότι υπάρχουν χριστιανοί εκεί, κρίμα οι καημένοι χριστιανοί, να πάμε να τους βοηθήσουμε. Ναι, αν θέλουν να βοηθήσουν, θα περάσουν μέσα από το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας, όπως κάνει και η Εκκλησία της Ελλάδος. Βοηθούμε την Ιεραποστολή, αλλά δεν πάμε ανεξάρτητα. Όλα περνούν μέσα από τη Σύνοδο του Πατριαρχείου Αλεξανδρίας, η οποία και χειρίζεται αυτή την ιεραποστολική προσπάθεια. Αυτό είναι το κανονικό. Και εγώ κι εσείς. Αν ήταν ο πατέρας μου εκατομμυριούχος, δεν θα πήγαινα να περπατώ στους δρόμους της Αφρικής και να μοιράζω χρήματα. Θα πήγαινα να τα δώσω στην Σύνοδο της Εκκλησίας, να τα διαχειριστεί εκείνη όπως είναι οι ανάγκες. Προφανώς. Έτσι. Και όχι να πάω και να πω εγώ είμαι ένας επίσκοπος και θα σας φτιάξω εγώ μια εκκλησία γιατί δεν σας φροντίζουν εδώ. Αυτά είναι εύκολα επιχειρήματα, ανόητα επιχειρήματα, και επιτρέψτε μου να το πω αυτό, γιατί θέλουμε να καλύψουμε άλλα πράγματα. Γι' αυτό λοιπόν, επειδή πρόκειται για συνοδική ενέργεια, είναι μια σχισματική παρέμβαση. Δηλαδή αυτή τη στιγμή έχει μπει σε πεδίο σχίσματος η Εκκλησία της Ρωσίας. Και μάλιστα εγώ δεν θα το φτάσω μέχρι εκεί. Δεν ήρθα εδώ σήμερα για να εκτοξεύσω μύδρους εναντίον της Εκκλησίας. Απλώς έχω να πω σαν κανονολόγος ένα πράγμα. Ότι το αυτοκέφαλο δόθηκε για να δραστηριοποιείται σε συγκεκριμένα εδάφη. Και αυτή τη στιγμή κάνει υπέρβαση των εδαφών της και εισέρχεται σε άλλα εδάφη κανονικών εκκλησιών. Όχι διασπορά, δεν είμαστε εδώ Αμερική ή Αυστραλία, εδώ είναι Αφρική, στην οποία υπάρχει κανονική εδαφική εκκλησία του Πατριαρχείου Αλεξανδρίας. Η αίσθηση που έχω, και το λέω για να δούμε και μια άλλη διάσταση, όταν μια εκκλησία δεν πληρεί τους όρους,
δεν πληρεί τους όρους της αυτοκεφαλίας, σημαίνει ότι εκπίπτει από το αυτοκέφαλο το οποίο της εκχωρήθηκε. Λέω μια καινούργια πρόταση, η οποία δεν υπάρχει σαν διατύπωση μέσα στην κανονική παράδοση. Όμως προκύπτει συνισταμένα από τους τόμους της αυτοκεφαλίας, που λέει «Σου δίνω εδαφική εταιρότητα συγκεκριμένη, περιγεγραμμένη και καλείσαι να δραστηριοποιηθείς σε αυτόν τον χώρο και ταυτόχρονα σε καλό να κοινωνείς με τις άλλες εκκλησίες». Εδώ τι έχουμε? Έχουμε επέκταση των εδαφών και αντί να κάνει κοινωνία με την Εκκλησία της Αλεξανδρίας αδελφικά για να λύσουν το πρόβλημα, εισπηδά μέσα. Άρα οι δύο όροι της αυτοκεφαλίας δεν υφίστανται πλέον στην Εκκλησία της Ρωσίας. Αυτό θα πρέπει να επιληφθεί. Εγώ έκανα πρόταση και είπα να ανασταλεί, να έχουμε αναστολή, αδρανοποίηση της αυτοκεφαλίας της Εκκλησίας της Ρωσίας για μια 5 ετία. Και να σταλεί έξω από το φανάρι, για παράδειγμα. Που σημαίνει, θα σας πω αμέσως, αυτόματα οι επίσκοποι της Εκκλησίας της Ρωσίας πρέπει να ενταχθούν στην Σύνοδο του Πατριαρχείου Κωνσταντινουπόλεως. Δεν θα το κάνουν, αλλά όμως θα συμβεί κάτι άλλο. Δεν θα έχουν σύνοδο στα χέρια τους για να αποφασίζουν τέτοιες ενέργειες σαν αυτή που αποφάσισαν το Δεκέμβριο. Έτσι. Όλο αυτό το οποίο μου έχετε περιγράψει όση ώρα συζητάμε, μου φαίνεται πολύ μεγάλο για να το διαχειριστούν οι 4 πρεσβυγενείς. Ναι, τα 4 πρεσβυγενή πατριαρχία. Που θέλει να συγκαλέσει ο Οικουμενικός Πατριάρχης, μάλλον που ο Αλεξανδρίας θέλει να συγκαλέσει ο Οικουμενικός Πατριάρχης. Πιστεύετε ότι αν δεν συγκληθεί μία πανορθόδοξη σύνοδος, μάλιστα, μπορεί να βρεθεί λύση? Αυτό είναι το δεύτερο βήμα. Η σύγκληση είτε της πενταρχίας, δηλαδή των εκκλησιών της πρώτης χιλιατίας, είτε μία πανορθόδοξη σύνοδος, κατά τη γνώμη μου θα είναι το δεύτερο βήμα. Θα πρέπει να προηγηθεί το πρώτο βήμα, αυτό που έκανε και η Τρίτη Οικουμενική Σύνοδος, απευθυνόμενη τότε στη Μητρόπολη Αντιοχίας. Δηλαδή τι? Να πει το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας στο Πατριαρχείο της Ρωσίας: εάν δεν ανακαλέσεις τον επίσκοπό σου, θα τον καθαιρέσουμε. Αυτό είπε και η Οικουμενική Σύνοδος. Εάν δεν ανακαλέσετε πίσω τον Μητροπολίτη που στείλατε στη Σαλαμίνα, θα τον καθαιρέσουμε. Και τον ανακάλεσαν. Λοιπόν, γι' αυτό η πρώτη κίνηση, άμεση κίνηση, είναι αυτή. Εάν δεν το κάνουν, να τον καθαιρέσουν. Που σημαίνει θα ξέρουν όλοι εκκλησιολογικά και κανονικά οι ιερείς όλοι αυτοί ότι μνημονεύουν έναν επίσκοπο, τον οποίο επίσκοπο δεν έχει καμία υπόσταση. Έτσι, έχουμε τέτοια παραδείγματα, ας μην τα αναφέρουμε τώρα, και στο παρελθόν με ένα πατριαρχείο που μπήκε στην Αυστραλία και έγινε μια άλλη τέτοια κίνηση καθαίρεσης και το αποσοβήθηκε το πρόβλημα. Λοιπόν, ακριβώς αυτό θα γίνει εδώ. Προσωπικά προτείνω όχι τιμωρία και καθαίρεση των κληρικών, οι οποίοι παρασύρθηκαν με υλικά επιχειρήματα και υλικά ανταλλάγματα και ξεγελάστηκαν για μερικά θέματα. Αλλά μόνον αυτός που αποτελεί το ποιητικό αίτιο, έτσι, πρώτης βαθμίδας, που είναι η παρουσία του επισκόπου εκεί, ο οποίος υπογράφει αντιμήνσια και τα στέλνει. Άρα, εφόσον υπάρχει το αντιμήνσιο εκεί, είναι και ο επίσκοπος. Είναι και ο επίσκοπος εκεί. Έτσι. Αλλά και πάλι όμως αυτό σεβασμιότητα είναι προς το σύμπτωμα. Το πρόβλημα είναι. Βεβαίως, όχι. Λέω ολόκληρο είναι κίνηση. Βεβαίως, υπάρχει ένας όγκος, αυτό που είδαμε, στο οποίο θα πρέπει η Ορθόδοξη Εκκλησία να το δει συνολικά. Γι' αυτό θεωρώ, κατά τη γνώμη μου, ότι θα έπρεπε να ασχοληθεί η Πανορθόδοξη Σύνοδος η Αγία και Μεγάλη Σύνοδος της Κρήτης του 2016 και με το αυτοκέφαλο. Αφαιρέθηκε και αυτό ενεθάρρυνε τους Ρώσους να προβούν σε αυτές τις ενέργειες. Αν το είχαμε λύσει, το θέμα αυτό του αυτοκεφάλου πρώτα, το οποίο είναι το κεντρικό πρόβλημα, θα είχαν αυτόματα διευκολυνθεί και όλα τα άλλα προβλήματα. Γι' αυτό και προτείνω, εγώ το πρότεινα και σε ένα συνέδριο που έγινε στη Θεολογική Σχολή Θεσσαλονίκης, ακριβώς για αυτήν τη σύνοδο, να θεωρήσουμε αυτό που έγινε στην Κρήτη ως πρώτο μέρος συνόδου και να συνεχίσουμε ένα δεύτερο μέρος Πανορθόδοξη Συνόδου μόνο με το αυτοκέφαλο. Όπως έγινε και με την Πρωτοδευτέρα τοπική σύνοδο, έτσι, στον 9ο αιώνα, τον 9ο αιώνα, 859-861. Σεβασμιότητα, είμαι βέβαιος ότι όσοι έχουν παρακολουθήσει τη συζήτησή μας από την αρχή της μέχρι τώρα, σίγουρα κάποιοι θα έχουν τρομάξει όπως εγώ, γιατί όπως φαίνεται αυτά που έχουμε δει δεν είναι τίποτα μπροστά σε αυτά. Τίποτα δεν έχουμε δει ακόμα. Τα οποία από αυτά που έρχονται. Και αν δεν τα σταματήσουμε, θα έχουμε επέλαση αρνητικών καταστάσεων.
Θέλω να σας ευχαριστήσω πραγματικά, γιατί νομίζω ότι ήταν από τις πιο ουσιαστικές συζητήσεις που έχω κάνει όλα αυτά τα χρόνια που κάνω εκκλησιαστικό ρεπορτάζ, γιατί δεν κάναμε μια απλή συζήτηση, αυτό ήταν κάτι αποκαλυπτικό και ελπίζω όλοι εκείνοι οι οποίοι παρακολουθούν τις εξελίξεις και λαμβάνουν τις αποφάσεις να δουν πως υπάρχει και αυτή η οπτική, αυτά τα γεγονότα, τα οποία, μάλλον όχι τα γεγονότα, αυτοί οι σχεδιασμοί, οι οποίοι όπως προκύπτει επιβεβαιώνονται από τα γεγονότα. Έτσι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και ελπίζω τουλάχιστον στο μέλλον να πρετανεύσει λογική. Έτσι. Και εγώ σας ευχαριστώ και εύχομαι το «Ινα όσιν εν», έτσι, η αρχιερατική προσευχή του Χριστού προς τον Πατέρα Του, να είναι και η δική μας προσευχή και το δικό μας μέλημα. Αμήν. Για τη σωτηρία των ανθρώπων. Σας ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ πολύ που μείνατε κοντά μας και να είστε συντονισμένοι στην Ορθόδοξη Εκκλησιαστική Τηλεόραση και για άλλες έτσι όμορφες, ενδιαφέρουσες και ελπίζω συντομότερες συζητήσεις. Να είστε καλά.